Γεια σας παιδιά, σήμερα από ό,τι βλέπετε θα παίξουμε ένα πολύ παλιό παιχνίδι, το Hello Neighbor. Είμαι σίγουρος ότι όσοι είστε παλιοί πιστεύω ότι θα σας αρέσει. Και εμείς πάμε. Ξεκινάω νέο επειδή χθες έπαιξα και έφτασα μέχρι το Act 2. Εμείς όμως πρέπει να το κάνουμε σαν σειρά. Το σκυπάρω δεν χρειάζεται. Πιστεύω όλοι ξέρετε αυτά τα cutscenes. Θα δοκιμάσω αυτό. Γίνεται. Κοιτάξτε. Πας εδώ. Ταμπέλα. 500 αριθμοί. Και μας βάζει εδώ στο cutscene. Το σκυπάρω επειδή όλοι ξέρετε. Μας πιάνει ο γειτονάς. Κλειδώνει το παιδί. Αφήνει το κλειδί. Και τώρα αρχίζει το gameplay. Εδώ είναι το σπίτι μας. Ωραίο σπίτι. Όχι μπρο. Αν η βρύση έχουμε νερό. Τα έχω ανοιχτά. Περίμενε. Τώρα αυτή η σειρά θα είναι... Να το γεμίζω με νερό. Θα το ρίξω πάνω στο γείτονα. Το νερό έπεσε. Πάω στο τζάμι. Και χρεοκοπία. Τώρα εμείς φτάσουμε εδώ στα δικά μας. Ξέρω επειδή το έπαιξα χθες. Πού είναι ο χοντρός ρε? Ωρε ο χοντρός. Μου πέταξε το... Ωρε κόλλες. Φύγε. Χοντρέ. Μου πετάει ντομάτες και όλα τα ντοτζάρω ρε. Φύγε. Ντομάτα στη μούρη. Την έφαγα. Φακ. Παμ. Τρέχω. Πάμε σπίτι. Ωραία. Έχουμε κουτιά σπίτι. Θέλω κουτιά. Όχι. Θα πάρω αυτό για να σπάσω το τζάμι. Πάρ' το. Το πάρει. Πάρω βιβλίο. Δεν παίρνει τα πράγματα. Πάω την καρέκλα. Ωραία, αυτή την πήρα. Δεν θέλω να την κρατάω ρε μπρο. Θα πάρω και κάτι μικρό. Θα πάρω αυτό. Πέρα και το τραπέζι ξέχασα ρε. Δεν μπορώ να πάρω και κάποια πράγματα. Μπορώ να πάρω την ντουλάπα. Μπορώ να την ανοίξω την ντουλάπα. Λογικό. Βγάζει νόημα. Θα βάλουμε την καρέκλα για να κάτσουμε εκεί. Ρώσιακα. Το διάσημο παιχνίδι Hello Neighbor δεν ξέρω πότε ιδρύθηκε. Ωραία, μα αυτό πήγε πολύ λάθος. Ωραία, ντομάτα. Αυτός πρέπει να παίζει Fortnite ρε παιδιά, να κόβει χετσοτίδια. Αλλά με τις κόλλες έχεις γείτονα δεν μπορείς. Μόνο ντομάτες μπορείς να μου μπα. Ωραία, αυτός ξέρει. Πέτα ντομάτα. Έλα, πέτα κόλλα. Πέτα κόλλα. Θες, ο κήπος σου είναι λίγο θες να σου τον κορέψω. Έχω κόλλησα στην κόλλα που πέταξε πριν. Είμαι suspicious dump face. Με ντάμι. Πάμε να βρούμε την κανάτα. Οκ. Πού είναι η καρέκλα? Άλλες 2 ώρες για να το πάρω. Πάρ' το ρε μπρα. Ωραία.
Ενεσνόμα να κάνω μια. Πού είναι η καρέκλα, νάτι. Ακόμη δεν ξέρω τα κουμπιά, χθες το πήρα. Πώς να το πω, το αγόρασα. Α, κοιτάς πάνω. Δεν ξέρω με το παίρνω, μία με το L1, μία με το R1. Έλα ρε. Για αυτό το πράγμα αγχωνόμουν. Άρα είναι Σαββατοκύριακο, δεν μας ευνοεί ο χρόνος. Πάρ' την πικολό καρέκλα γρήγορα. Πάρ' την ατικαρέκλα. Οκ, την πήρα. Έλα, please, μη πέσεις. Μη πέσεις. Α, εμένα βαράει. Πάρ' το κολοντενεκεδάκι. Πρέπει να το πάρουμε. Μετά θα πρέπει να κάνω μια πώς θα το πω ρε. Δεν χωράει. Α, εδώ πρέπει να το πετάξω. Παιδιά, sorry άμα πάει έτσι χάλια το βίντεο, αλλά εντάξει, δεν μπορώ. Χθες είχε μπαγκάρι και το έκανα. Μπαγκαρά, πέταξε το κουτί και αυτό μου πήγε πάνω. Πολύ λάθος πήγε αυτό. Απλά παίρνω μια καρέκλα από το σπίτι μου. Μη. Καρέκλα μου ρε. Κοίτα ρε που πήγε. Καλά ρε ο γείτονας. Αυτό το παιχνίδι μπορεί να μπαγκάρει. Θα τις κάνω John Cena ρε, θα τις πάσω. Πάνω πάρω κουτιά ρε. Πάμε. Α, ο Neighbor εξαφανίστηκε. Λογική παιχνίδι. Δεν έχει λογική το παιχνίδι ρε μπρο. Δεν έχει τη λογικούλα. Το πάρω το κουτί. Πάρω όλα τα κουτιά ρε. Θα βάλουμε το κουτί και από πάνω την καρέκλα. Αυτό σκέφτηκα. Χοντρός κοιμάται. Ωραία μαλάκα. Ρε, εγώ το άκουσα να το χαλίζει για λίγο. Ο Κάτσιν. Πέμενε. Bitch. Τώρα βγω έξω θα του κάνω παρέα, είμαι καλός γείτονας. Απλά θέλω να πάρω το παιδάκι που το παιδάκι δεν το βρήκαμε ποτέ. Αυτό μου τη πάει στην ιστορία, ότι ποτέ δεν πήραμε αυτό το παιδάκι που ουσιαστικά κλείδωσε ο Neighbor. Από το πόδι θες να το μαζέψω ρε. Και αυτό μάλλον θα μας δυσκολέψει πάρα πολύ με τις σκούτες που δεν παίρνει τα πράγματα, επειδή όσοι ξέρετε Act 3 ξέρετε. Άμα τώρα μας πάρει 10 λεπτά αυτή η βλακιάρα, μετά θα το κάνω speedrun, παιδιά. Μετά θα το κάνω speedrun. Άμα σταθεί αυτή η κολοκαρέκλα. Δεν μπορεί. Περίμενε. Κοιτάξτε, θα προσπαθήσω να κάνω το κόλπο που έκανα πριν. Άμα τώρα όμως δεν πετύχει, θα κάνω ένα μαγικό και θα ανέβω κάπως. Θα πω στο δημιουργό. Να το! Μη. Είμαι professional. Είμαι professional στο Hello Neighbor. Αυτό το hack δεν το ξέρα καν. Επειδή εγώ δεν το είχα στο PlayStation. Θέλει λεφτά. Ναι, θέλει λεφτά. Ναι. Τώρα είμαι σε group.
Περιμένετε λίγο. Οκ. Με έκανε invite ένας φίλος μου που δεν θέλω να μπει στο βίντεο. Δεν θέλω. Φυσικά θέλω, αλλά το βίντεο τώρα θα αργοπορούσε. Πολύ με αυτόν. Που λέει σε 2 έρχομαι. Ωραία, δεν πετάμε κλειδιά. Hack, δεν θα πετάξουμε. Δεν πετάμε ποτέ κλειδιά επειδή άμα τα χάσουμε πρέπει να κάνουμε restart το game. Και φαντάσου να κοντεύεις να τελειώσει το Act 3 και να πρέπει να το κάνεις πάλι restart. Τον έριξα κάτω το χοντρό. Δεν τον ένιωξε καν. Δεν με είδε σπίτι μου. Δεν θα έρθει. Ειρηνικός ότι πας. Έχω να πω. Δεν πατάω το R2. Τώρα, γείτονα. Και headshot. Ωραία, δεν πρόλαβα να το πετάξω ρε. Μαγνήτησε. Τον Colonable, πάω σπίτι σου. Α, δεν πρέπει να περάσει καν το φράκτη. Άμα τον περάσει το φράκτη θα σε κυνηγήσει. Δεν γίνεται. This is this cruise. Έλα ρε μπρο. Ο τυπάς πάει στο διπλανό σπίτι. Παλιά κυκλοφορούσαν κάτι hacks. Ο μπρο ψάχνει απλά σπασμένους φράκτες για να πηδήξει ρε μπρο. Αν αυτό δεν ήταν καλοφτιαγμένο, θα έκανε, πρέπει να κάνει όλο το γύρο. Και είναι τυχαία τι θα κάνει ο neighbor. Ανάλογα με το σημείο που βρίσκεται. Hello neighbor, δεν μ' αφήνει. Έχει aimbot. Μόνο με αυτή την ντομάτα δεν είχε aimbot το τυπάς μπρο. Μπρο, δεν πρόλαβα καν να μπω στο σπίτι του. Έλα, πιάσε με. Πώς είναι έτσι ρε ο τυπάς. Ο ακατάλληλος. Το σπίτι σου, άμα είναι εδώ. Θα κάνω κι εγώ τη δουλίτσα μου ρε μπρο. Ρε γειτονάκο. Σου πρόσφερα να σου κουρέψω τον γκαζόν. Δεν θες. Το crowbar ρε μπρο. Πού είναι το άλλο το κουτί. Να το. Να το. Πού πήγε. Πού πήγε. Να τους. Εδώ δεν φαίνονται ρε μπρο. Δεν φαίνονται. Πάρ' το να το μαγνητί. Το μαγνήτη θα το πάρω. Thank you. Ξεχνάω ρε μπρο επειδή στο Fortnite. Το πήρα επιτέλους. Κολομαγνητή, θα βαρέσω κόμπι εκεί μέσα. Πού πήγε ρε. Θα βαρέσω κόμπι στο δωμάτιο του παιδιού. Ωραία μαλάκα που. Είναι άχρηστος ρε. Δεν μπορεί να με πιάσει ούτε με κόλλα. Νομίζω ότι μπας έχει καταπληκτικό aim. Ούτε ο Μπούγκα. Πού το τέτοιο. Έλα, πέτα μου ντομάτα. Το κουτί ρε. Double κόλλα έφαγα. Και ντομάτα. Πώς σου έφαγα την ντομάτα στα μάτια. Εντάξει, αυτό το έκανα επειδή... Ότι πας μπρο είναι πανάσχημος. Μπρο το βίντεο απλά θα βγει 25 λεπτά. Θα βγει κοντά στα 25 λεπτά είμαι σίγουρος. Επειδή για να είμαι στα 15 λεπτά και να κοντεύω να τελειώσω το Act 1, το μισό Act 1. Επειδή έχουμε και το υπόγειο.
άνοιξε το. Τη μαλαμπέρδα. Πού είναι η μαλαμπέρδα? Είναι one ευκαιρία. Κοιμάται. Αδειγματικά. Οκ. Κοίτα, αυτό θα το βαρέσω κόμπι. Έλα, μπήκε. Ο δημιουργός είναι ό,τι να είναι, μπρο. Βάζει φτιάρια. Ο neighbor βάζει φτιάρια. Ναι, για να στερεώσω αυτό για να μπορώ να μπω εγώ. Το κόκκινο κλειδάκι. Η ώρα της αλήθειας. Σπάω. Damn. Κόκκινο παράθυρο. Είναι η πρώτη φορά που το σπάω. Δεύτερη βασικά. Δεν άνοιγε ρε. Δεν άνοιξε. Το άνοιξα. Πήγαμε υπόγειο. Το υπόγειο θέλει κούτες και μια καρέκλα. Εγώ αυτό νομίζω. Οπότε παίρνουμε μια καρέκλα. Και μην νομίζω ότι το κάνω speedrun. Ούτε καν δεν το κάνω speedrun. Αυτό είναι το πιο αργό μου. Μέχρι και το προηγούμενο μου ήταν πιο γρήγορο. Πάρτε το κουτί. Ένα. Ωραία. Παλιά πρέπει να κάνεις και κάτι για ρεύμα. Και επειδή μπορεί να ήταν αντίστροφη η μάνη κάπου. Τατάνικα, μάμα. Τι σημαίνει καν αυτό που είπα. Οκ. Δηλαδή και εγώ το δοκίμασα χθες. Θέλει. Εγώ το πέτυχα πάντως. 3 σκούτες. Πού πάει ρε? Γιατί πάει η πλάγια? Γιατί πάει εκεί. Περιμένετε, hack. Στο τάμπλε. Το μισό. Επειδή παλιά δεν είχα PlayStation, είχα tablet. Οκ, κατανοητό. Ναι, το έπαιζα και έβρισκα hacks. Ανέβαινα. Αυτό μου είχε πάρει 1/4 να το κάνω. Πατάω το κουμπί. Οκ. Τώρα δεν θέλει parkour. Το PlayStation είναι δύσκολο, Τώρα το βίντεο θα τελειώσει, μάγκες. Στο Act 2. Θα δω άμα μπορώ να το κάνω αποθήκευση. Επειδή το άλλο μου έβγαλε να ξαναρχίσω από το υπόγειο, ενώ έχω φτάσει Act 2. Θα φτάσουμε μέχρι εκεί που φεύγουμε από το υπόγειο, guys. Ξέρω, μεγαλούτσικο βίντεο, ρε μπρο. Ξέρω, μέσα στο υπόγειο μας πήρε 2 λεπτά. Κυριολεκτικά μας πήρε 2 λεπτά το υπόγειο. Ενώ πριν μου είχε πάρει 1/4 να τα φτιάξω. Υπάρχει πιθανότητα να μου ξαναρχίσω από το υπόγειο? Όχι. Επίπεδο 2. Το έχω βάλει στα ελληνικά. Πάτε στις ρυθμίσεις, για να το βάλετε πάτε ρυθμίσεις, γλώσσες και τέτοια. Να, μετά θα το κάνουμε αποθήκευση. Μπορώ να το κάνω. Γεια σου. Πού είναι? Γεια! Μας ανοίγει. Πρέπει να πάρουμε αυτό το μπαγκαρισμένο.
το φως. Το πήγαμε. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Το κάνω αποθήκευση. Ναι, το κάνω αποθήκευση. Οπότε, bye, ελπίζω όλοι να είχατε μια καλή μέρα και θέλω να με κάνετε subscribe. Bye.